Εγώ απευθυνώ έκκληση στον πρόεδρο της Δημοκρατίας από αυτό το βήμα, από αυτή τη δυνατότητα που προσφέρει ο σταθμός ο δικός σας, ότι πρέπει να κάνει αυτό που επιβάλλουν οι συνθήκες, που επιβάλλει η ιστορία του τόπου μας. Πρέπει να πάμε οπωσδήποτε στις εκλογές. Γιατί, θα μου πει κάποιος, ζητάς εκλογές και δεν συμφωνείς με το δημοψήφισμα. Δεν είμαι εναντίον του δημοψηφισμάτων, αλλά το δημοψήφισμα για να γίνει θα χρειαστεί να περάσει αρκετός καιρός, να πάμε δηλαδή, όπως λέει η κυβέρνηση, το Γενάρη. Εκλογές μπορεί να γίνουν μέσα σε ένα μήνα από τώρα, μέσα σε ένα μήνα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος αν ασκήσει την επίδραση που έχει το κύρος του στον Γεώργιο Παπανδρέου και στους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, ως παλιός άνθρωπος που συμμετείχε στην ίδρυση του ΠΑΣΟΚ, μπορεί να βοηθήσει να ξεπεράσουμε την κρίση. Ένα αυτό. Αλλά πέρα από το εάν δεν εισακουστεί στο πρώην κόμμα του, έχει τον τρόπο ως πρόεδρος της Δημοκρατίας να επιβάλλει λύση. Πρώτον, με το να μην υπογράψει κανένα, να δηλώσει, δηλαδή να πει στον Πρωθυπουργό ότι δεν πρόκειται να υπογράψω κανένα κείμενο, κανένα διάταγμα που να πάει για δημοψήφισμα το Γενάρη. Γιατί για το Γενάρη πρόκειται. Τώρα εδώ ζητάμε άμεσα εκλογές. Το δεύτερο είναι ότι μπορεί να συγκαλέσει τη Βουλή, όχι να συγκαλέσει σύγκληση αρχηγών, να συγκαλέσει τη Βουλή και του επιτρέπει το Σύνδεσμα και να πάει να μιλήσει ο ίδιος σε όλο το εκλογικό σώμα, στους βουλευτές, δηλαδή στο Κοινοβούλιο. Και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να φτάσει και στο τρίτο όπλο που έχει στα χέρια του να παραιτηθεί. Δεν χρειάζεται. Χρειάζεται μόνο να εφαρμόσει τα προηγούμενα που είπα. Και να αξιοποιήσει το κύρος του και να αξιοποιήσει αυτά που του επιτρέπει το Σύνταγμα. Δηλαδή τα συνταγματικά του δικαιώματα. Για να μπορεί να επιβάλλει τη μοναδική λύση.